Θέλω να πω ένα θέμα που έχει σχέση με το δικαστήριο, να ενημερώσω τον κόσμο. Όπως όλοι φαντάζομαι, ξέρετε, είχαμε μια δικαστική περιπέτεια όπου ο προηγούμενος δήμαρχος επένδυσε πολιτικά πάνω σε αυτές τις δικαστικές διαμάχες και είναι μεγάλη χαρά και ικανοποίηση φυσικά όταν δικαιώνεσαι μέσα από το θεσμό της δικαιοσύνης. Ήμουν σίγουρος βέβαια, γιατί στα 5 χρόνια που άσκησα διοίκηση πάντα προσπαθούσα να υπερασπίσω το συμφέρον του Δήμου και των Δημοτών. Αλλά πάντα όμως σε μια δικαστική περιπέτεια προφανώς είναι λογικό να υπάρχει αγωνία, να υπάρχει ψυχολογικό άγχος για τις οικογένειές μας. Κοντά σε μένα πήρε η μπάλα και δημοτικούς υπαλλήλους και πρώην και νυν δημοτικούς συμβούλους. 4 χρόνια ακούγαμε συνέχεια για ουσιαστικά 4 αναθέσεις δικές μου που έκανα για τα χαρτιά, για άλλες 4 αναθέσεις που έκανα για τα ρέματα και για άλλες 4 αναθέσεις που τώρα έγινε η δίκη για τις κομμόνες. Λίγο μετά τις εκλογές, να σας θυμίσω, με εντολή του προφανώς του προηγούμενου, σε όλα τα site έγραφαν ότι πρώην Δήμαρχος της Κεντρικής Μακεδονίας διώκεται πειθαρχικά και ποινικά και φυσικά διάφορα πράγματα τα οποία φρόντισαν, γιατί επενδύσα πάνω σε αυτά και θα εξηγήσω πώς. Πριν από το ποινικό έγινε το πειθαρχικό. Το πειθαρχικό, όπως ξέρετε, αποτελείται συγκροτήριο, είναι πενταμελές. Αποτελείται από 3 δικαστές εφέτες, έναν εκπρόσωπο της αυτοδιοίκησης και ένα εκπρόσωπο των Δήμων. Συγκεκριμένη σύνθεση ήταν η πρόεδρος των εφετών, πρόεδρος του πειθαρχικού και η πρώην ανακρίτρια διαφθοράς, η οποία ήταν και η εισηγήτρια της γνωμοδότησης περί της αθωότητάς μου στο πειθαρχικό. Και ακολούθησε μετά το ποινικό, ο οποίος ήταν ένας εγκοδέστατος φάκελος, κατηγορούμενο εγώ για παράβαση καθήκοντος και ψευδής βεβαίωση, για συνεργεία δημοτική σύμβουλη, όπως και ο υπάλληλος. Ένας εγκοδέστατος φάκελος όπου εμπεριείχε όλες τις καταγγελίες που καταγγελούσε έκανε ο Δήμαρχος, τα προλογιστικά υπομνήματα δικά μας, υπήρχε το πόρισμα της ανεξάρτητης αρχής διαφάνειας, υπήρξε το πόρισμα της υπηρεσίας δημοσιονομικού ελέγχου, προσθέθηκε τελευταία και το πόρισμα της ένομης διοικητικής εξέτασης. Και το κατηγορητήριο είναι συγκεκριμένα. Και αθωωθήκαν και σε αυτό. Όμως θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι, ότι πράγματι ο στόχος του προηγούμενου Δημάρχου ήταν να διερευνηθούν κάποιες υποθέσεις, κάποια περίεργα πράγματα τα οποία διαπίστωσε. Εγώ πιστεύω πως όχι. Και η συμπεριφορά του το αποδεικνύουν και πριν τις εκλογές, 4 χρόνια που επένδυσε πάνω σε αυτά, αλλά και κατά τη διαδικασία της εκλογικής αναμέτρησης, αλλά και μετά τις εκλογές, με την παρουσία του προχθές στο δικαστήριο, μια εξευτελιστική συμπεριφορά, η οποία είχε στόχο το πώς να ακυρηθούν ένοχοι. Τι κάνει ένας σοβαρός άνθρωπος, πολιτικός, ο οποίος θέλει να διερευνήσει κάποια πράγματα, προφανώς αυτά τα οποία βλέπει ως περίεργα προσπαθεί να τα ερευνήσει ο ίδιος. Όπως κάνουν όλοι οι δήμαρχοι σοβαροί, οι οποίοι έχουν τιμή και οι οποίοι ορκίζονται γι' αυτό. Τι έπρεπε λοιπόν κατά τη δική μου την άλλη να κάνει, έπρεπε να καλέσει τον πρώην δήμαρχο, να τον ρωτήσει για αυτά, να πάρει τις απαντήσεις και να τις εξολογήσει. Δεν το έκανε. 4 χρόνια δεν με κάλεσε ούτε μια φορά στο γραφείο να με ρωτήσει για αυτά. Δεύτερον, θα μπορούσε να καλέσει τους υπαλλήλους που εμπλέκονται σε αυτά. 4 χρόνια δεν ρώτησε κανέναν υπάλληλο. Θα μπορούσε να ρωτήσει τον νομικό του σύμβολο και να έχει γραπτεί νομική εισήγηση. Δεν το έκανε ούτε αυτό. Το κυριότερο όμως, γιατί αυτά για αυτό ήταν πολυτέλειες, το κυριότερο όμως ότι δεν είδε ποτέ μα ποτέ στο Δημοτικό Συμβούλιο.
προσέξτε, το ανώτερο πολιτικό όργανο, το οποίο έπρεπε να έρθει εδώ, να μας πει αυτά που βρήκε ως περίεργα, να ακουστούν οι απόψεις όλων των πολιτικών παρατάξεων, να καταγραφούν στα πρακτικά, για να υπάρχει επίσημη πλέον ενημέρωση και μέσα από αυτό να ενημερωθούν και οι πολίτες. Δεν το έκανε αυτό, αλλά τι έκανε? Με εμπιστευτικό πρωτόκολλο, και αφού φεύγαν οι υπάλληλοι μετά το ωράριό τους, έστελνε τα πακέτα των ενταλμάτων στη δικαιοσύνη και στους ειδικούς μηχανισμούς. 3,5-4 ώρες. Γιατί το έκανε αυτό? Γιατί είχε διαμορφώσει μια στρατηγική. Ξέρετε, πολλές φορές οι κοινωνικές μάζες δεν δέχονται την πραγματικότητα και την αλήθεια και απαιτούν και ζητούν τις ψευδαισθήσεις. Το γνώριζε πολύ καλά λοιπόν ο συγκεκριμένος. Είναι μεγάλη τροφή να λέει ένας άνθρωπος ο οποίος παρουσιάζει τους έντιμους ότι έχει εδώ στο όρκο του, μιλάει για φως στο σκοτάδι, αλήθειες και όλα τα σχετικά. Να μπορεί αυτό να το κάνει και πράξη. Και όταν είδε πραγματικά ότι πέρα από τις πολιτικές ανοησίες και τις υποσχέσεις και κατηγορεί όλη την έρευνα για αυτά που έλεγε το 19, όταν λοιπόν αναλαμβάνει τη διοίκηση και βλέπει τις δυσκολίες του ότι δεν υπήρχε γνώση, δεν υπήρχε σχέδιο, δεν υπήρχε μπούσουλα στο πώς θα πορευτούμε, ήξερε όμως ότι ο βασικός του αντίπαλος είναι ο Λαχτάρης. Όχι και στις εκλογές του 23, κατά τη διάρκεια της θητείας. Μέσα στα δημοτικά συμβούλια ερχόμουν πάντα τεκμηριωμένος και προτάσεις και κριτική και απαντήσεις πρέπει να ποιες είναι. Κύριε Λαγδάρη, δεν σας απαντήσουμε την επόμενη φορά. Ή κύριε Λαγδάρη, στην ώρα σας θα περιμένετε. Κύριε Λαγδάρη, δεν είμαστε οι ίδιοι. Κύριε Λαγδάρη, κοιταχτείτε στον καθρέφτη. Κύριε Λαγδάρη, σας ξέρω. Με υπονοούμε. Τροφή σε όλους αυτούς που θέλαν να ενσπείρουν στο πεζοδρόμιο διάφορους χαρακτηρισμούς περί κακής διαχείρισης. Αυτό λοιπόν το έπραξε καθ' όλη την τετραετία, με αποκορύφωμα τις προεκλογικές ομιλίες, όπου τα 3/4 της ομιλίας του ήταν αφιερωμένα σε μένα, όταν τελειώνει η δική του τετραετία και θα πρέπει να απολογηθεί για τη δική του τετραετία και θα πρέπει να πει το σχέδιο του για την επόμενη τετραετία. Βέβαια, τον πολιτικό λάκκο που έσκαβε για να πέσω εγώ μέσα, προφανώς έπεσε και ο ίδιος μέσα. Η ποινικοποίηση της πολιτικής αντιπαράθεσης, της πολιτικής ζωής του τόπου, δεν την έχω ζήσει ποτέ στα 30 χρόνια που είμαι στην αυτοδιοίκηση. 13 χρόνια οι πολίτες με εμπιστεύτηκαν τη διοίκηση και ήταν η πρώτη φορά που πήγα σε δικαστήριο. Πρώτη φορά. Για να δικαιολογήσει λοιπόν την πολιτική του ανυπαρξία και την ανικανότητά του, έσπηρε το δικασμό και την πόλωση στο Δήμο, την οποία δυστυχώς ακόμα πληρώνω. Προσέξτε, το 2019 βγήκε δήμαρχος με την απλή αναλογική. Ο βασικός πυρήνας του νομοθέτη στο σύστημα αυτό είναι οι συνεργασίες. Και ο λαός με την ψήφο του και με το ποσοστό που έδωσε στις δημοτικές παρατάξεις τότε, τον έστειλε ένα μήνυμα και τον είπε: συνεργάσου. Αλλά δυστυχώς, όποια προσπάθεια και κάναμε, απέβη άγραφα, γιατί ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν συνεργαζόταν ούτε με τον εαυτό του. Μου ασκήσαν πολλοί φίλοι μου κριτική. Ότι 4 χρόνια ήμουν χαμηλών τόνων. Ναι. Το κάνω συνειδητά αυτό. Όλα τα χρόνια, είτε είμαι στη θέση του Δημάρχου, είτε είμαι στη θέση της αντιπολίτευσης. Και το κάνω συνειδητά αυτό γιατί πιστεύω ότι με τον καταγγελτικό και τον οξύ λόγο, το μόνο που κάνεις είναι να αναδεικνύεις το πρόβλημα. Πιστεύω όμως ακράτω με τον ήπιο λόγο μπορείς να λύσεις το πρόβλημα εφόσον θέλει και η διοίκηση να συνεργαστεί. Και πάντα υιοθετούσα αυτή την άποψη. Γιατί αυτό που κάνω τόσα χρόνια, το κάνω επειδή το θέλω. Επειδή το αγαπώ, επειδή μεγάλωσα, ζω και θέλω να βοηθήσω όσο μπορώ στη λύση των προβλημάτων του Δήμου. Δυστυχώς, κάποιοι κομίτες, κάποιοι οι οποίοι πιστεύαν
και μπόρεσε και πέρασε στον κόσμο ότι θα έρθει ο σωτήρας και θα λύσει χρόνια προβλήματα, τόσα χρόνια που δεν μπορούσαν να λύσουν όλες οι δημοτικές αρχές. Ακούγαμε διάφορα πράγματα. Πέρασε τετραετία, χωρίς όχι να λύσει χρόνια προβλήματα, χωρίς καν να τα πιάσει για συζήτηση. Ένα μεγάλο λοιπόν ψέμα ήταν όλα αυτά τα οποία έχτισε, δολοφονώντας το χαρακτήρα μου, προσπαθώντας να με εξοντώσει πολιτικά, ηθικά, κοινωνικά, και όπως είπα προηγουμένως, εν μέρει μπορεί να το πέτυχε, αλλά έπεσε και ο ίδιος μέσα. Το ζητούμενο είναι, φίλες και φίλοι, αγαπητοί συνάδελφοι, ότι ο τόπος μας είναι τόσο μικρός, που δεν μπορεί και δεν πρέπει να μπαίνουμε σε αυτές τις πολιτικές, τις δικαστικές διαμάχες. Όλοι μας δίνουν δείγματα γραφής καθημερινά σε αυτό που κάνουμε, στο επάγγελμά μας, και όλοι μας κρινόμαστε. Και με την ευκαιρία αυτή για να σας πω ότι αμέσως μετά, ένα άλλο μεγάλο ψέμα, το θέμα της αποποίησης της εκλογής του. Πίστεψε αλήθεια κανείς ότι αυτό το έκανε γιατί ήθελε να δημιουργήσει, να ταρακονίσει το σύστημα λόγω της δημοσιονομικής διόρθωσης με τα 315.000 ευρώ που ο ίδιος προκάλεσε. Αυτό είναι αστείο που πιστεύει κάποιος, μπορεί να είναι σε αφορμή να το βόλεψε. Η αλήθεια είναι ότι δεν αποδέχτηκε την ήττα από τον υπάλληλό του, από τον Χρήστο Κουμπατσάρη. Γιατί το σύστημα το ταρακονάς, και αν αγαπάς αυτό που κάνεις, και αν αγαπάς την αυτοδιοίκηση, αν αγαπάς τον τόπο σου, ο λαός την πρώτη φορά σε έστειλε εκεί, και μάλιστα στην ορκομοσία τότε είπε το 2019 ότι κανείς, ο ίδιος τα λέει, δεν πρέπει να υποτακτήσει από αυτή την προσπάθεια. Το 2023 ο λαός για τους δικούς του λόγους να είναι εδώ, όχι εκεί πίσω. Ούτε να γράφει μέσω Facebook. Δεν ταρακονάς το σύστημα έτσι. Ο λαός λοιπόν σε θέλει εδώ να μάχησε για τις ιδέες σου, για τα προβλήματα του Δήμου, να κάνεις να ασκήσεις κριτική στην Δημοτική Αρχή, μάχη. Και δεν είναι καλός ο λαός όταν σε ψηφίζει για δήμαρχο και όταν σε ψηφίζει να είσαι εδώ αρχηγός αντιπολίτευσης να φεύγεις. Δεν υπάρχει πιο βαρύ χτύπημα στις δημοκρατικές διαξίες και στην έλλειψη σεβασμού των πολιτών. Δεν υπάρχει. Γι' αυτό καλά είναι να το θυμόμαστε, αν το θυμόμαστε κάποτε, θα το θυμόμαστε σίγουρα όσο δημιουργεί ανάμεση. Είναι απαράδεκτο να αφήνεις να μην σέβεσαι και αυτούς που σε ψήφισαν το 23 και αυτοί που σε ψήφισαν το 19 και το 23. Είναι έλλειψη σεβασμού. Τώρα δηλαδή μπορεί να ταρακονίσει το σύστημα έξω από αυτή τη διαδικασία. Αλλά προσέξτε όμως, το ψυχολογικό του σύνδρομο ποιο ήταν. Έλεγε, τα άκουσα, ότι ένας στρατηγός ποτέ δεν ακολουθεί τον ακολουθούν. Στην πολιτική δεν ισχύει αυτό. Στην αυτοδιοίκηση δεν ήρθε ο στρατηγός. Στην αυτοδιοίκηση ήρθε ως δήμαρχος, να υπηρετήσει ως δήμαρχος. Άσχετα αν τον υπηρέτησε ως εισαγγελέας, ως ελεγκτής, ως δικαστής. 4 χρόνια. Λοιπόν, να κλείσω. Βέβαια, η ελπίδα της ιστορίας είναι ένα κόμμα, το οποίο το ήδη περίπου τον Απρίλιο. Και επίσης συνέχισαν να αναγράφουν κάποιοι που είναι δίπλα του ακόμα και το πιστεύουν και διάφορες αναλύθειες. Δηλαδή, για παράδειγμα, άκουσα ότι ο δικηγόρος προχθές στο δικαστήριο, τον οποίο όρισε ως πολιτική αγωγή ο Δήμος, πρότεινε, λέει, την αθώωση. Ενώ πρότεινε την αγωγή μας. Ή και γιατί δεν παρευρέθηκε, πληρώσαμε, γιατί δεν παρευρέθηκε ο νομικός μας σύμβουλος. Ας το ρωτήσουμε, να μάθουμε γιατί δεν παρευρέθηκε ο νομικός σύμβουλος. Λοιπόν, θέλω να πιστεύω, παρόλο που ο χρόνος είναι αυτός ο οποίος φέρνει την αλήθεια πάντα, έστω και αργά, θέλω να πιστεύω ότι ένας κύκλος έχει κλείσει. Ο Λινερός έχει κλείσει. Και μακάρι οι νέοι άνθρωποι, αυτοί που θα ασχοληθούν και την επόμενη φορά, να ασχοληθούν και να υποστηρίξουν πάντα ανθρώπους που βγαίνουν μέσα από τα σπράγματα της κοινωνίας, είτε μάχονται στον αντισυγκριτισμό, είτε μάχονται στον πολιτισμό,
είτε μάχονται στα κοινωνικά θέματα. Αυτή είναι η αξία. Και όχι σωτήρες. Απ' έξω, όπου ερχόταν μια φορά το χρόνο, δεν γνώριζαν πού τα χωριά μας και η συγκυρία τους έταξε στο να διοικήσουν το Δήμο. Και είχαν τα αποτελέσματα. Βέβαια, κύριε Δήμαρχε, εσείς κάπου πρέπει κάνα καιράκι να ανάβετε για τον κύριο Μανόλα. Γιατί αυτός με την στρατηγική του οδήγησε τον κόσμο να ψηφίσει Χρήστο Κουβατσάρη. Εμείς προφανώς και στηρίξαμε για Δήμο του Χρήστο Κουβατσάρη. Αλλά ο κόσμος θεωρώ ότι δεν είναι πρόβλημα. Όταν λοιπόν κατηγορούσε έντονα 3/4 της ομιλίας του εμάς, είναι λογικό λοιπόν ο κόσμος αυτός να θυμώσει και να στραφεί σε άλλη λύση. Και αυτό έκανε. Λοιπόν, κλείνω λοιπόν αυτό, τελείως σας κούρασα λίγο, αλλά θεωρώ ότι το έπρεπε να πω, είναι και μια προσωπική δικιά μου δικαίωση, και να σας πω και κάτι άλλο, ίσως να χρησιμοποιήσει και κάποιους χαρακτηρισμούς που πρώτη φορά το κάνω. Έτσι. Και δεν είναι στο χαρακτήρα μου. Αλλά καταλαβαίνετε όμως και την πίεση και όλα αυτά που πάθαμε, που φέραμε όλο αυτό το διάστημα με τη παρουσία. Κάποιος άλλος στο λόγο. Εγώ θέλω να ρωτήσω τον κύριο Ραντάκη τι αφορούσε το δικαστήριο του συγκεκριμένο και αν στα περίεργα, όπως είπατε, που είδε και έστειλε, υπήρχαν ονόματα μέσα. Αν υπήρχαν ονόματα. Ναι, κάποιων ανθρώπων οι οποίοι ενεπλάκησαν, όπως ο κύριος Πολυχρονίος. Ανθρώπων, αν υπήρχαν ονόματα. Δεν ξέρω με το ερώτημα αυτό τι υπονοείται, αν δηλαδή η δικαιοσύνη έκανε καλά τη δουλειά της ή όχι. Σας είπα προηγουμένως ότι ο φάκελος. Μισό λεπτό. Ρώτησα ξεκάθαρα. Τι αφορούσε το δικαστήριο. Αφορούσε το δικαστήριο γιατί. Ποια υπόθεση αφορούσε το δικαστήριο. Να τελειώσω και θα απαντήσω. Ποια υπόθεση αφορούσε το δικαστήριο. Και αν στα περίεργα, όπως είπατε, τα οποία τα έστειλε στον εισαγγελέα όπου τα έστειλε, είχε ονόματα μέσα ανθρώπων οι οποίοι ενεπλάκησαν χωρίς λόγο. Κατάλαβα, να απαντήσω. Όταν τα έστειλε, ο κύριος Πολυχρονίδης είχε κατεβεί μαζί του. Ήξερε ότι τα κατεβεί μαζί του. Πες το. Αυτό ρωτάω. Αυτό ρωτάω. Πώς ενεπλάκησαν τα άτομα αυτά. Αυτό ρωτάω. Κύριε Μαναλικίδη, πρέπει να ξέρετε. Όταν ένας δήμαρχος κάνει μια καταγγελία, έχει ένα στόχο συγκεκριμένα το Βαρδάρι, που ήταν δήμαρχος, ο εισαγγελέας ψάχνει πολλά άλλα θέματα και το διερευνά. Όταν λοιπόν κατηγόρησε εμένα ο συγκεκριμένος άνθρωπος ότι έκανα κατάτμιση με την τροποποίηση του πετρολισμού, προφανώς ο εισαγγελέας έβρισε και τους τότε δημοτικούς σύμβουλους που το ψήφισαν. Απλά είναι τα πράγματα. Το κατηγορητήριο, ο κ. Μανόλας έβαλε θέματα κατάτμισης, έβαλε θέματα αν έγιναν ή δεν έγιναν, υπομόνες, το έργο, 1002. Το κατηγορητήριο όμως, το διαμορφώνει ο εισαγγελέας, δεν διαμορφώνει ο κ. Μανόλας. Και από τον ογκοδέστο φάκελο που είχε και το πόρισμα της ανεξάρτητης αρχής και όλα αυτά που είπα προηγουμένως, ο εισαγγελέας θεώρησε ότι πρέπει να κατηγορούνται για συνέργεια και οι δημοτικοί σύμβουλοι, όλοι αυτοί που το ψηφίσαν, και ο συγκεκριμένα και ο Ζούρος, ο Κώστας, ο υπάλληλος του Δήμου. Μαζί με εμένα. Αυτό βέβαια το βγάζει ο εισαγγελέας, το βγάζει με τα στοιχεία που έχει. Γιατί όταν, για παράδειγμα, διέταξε να έρθει εδώ η υπηρεσία δημοσιονομικού ελέγχου, ξέραμε ότι θα μπει πρόστιμο δημοσιονομική ιδέα στο Δήμο. Όχι, βέβαια. Αυτό είναι παρενέργεια. Ή στο άλλο το δικαστήριο που έχουμε, που είναι 7 υπάλληλοι, ήξερε ότι θα είναι και υπάλληλοι. Όχι, ο στόχος του ήταν εγώ. Αλλά κοντά σε μένα, ό,τι και κάνεις, πάντα υπάρχουν παρενέργειες. Έτσι είναι. Γι' αυτό πρέπει λοιπόν να προσέχουμε πάρα πολύ και να διερευνούμε πολύ καλά τα πράγματα. Και όχι τόσο απλά, όπως μας φέρνουν για να μας εξυπηρετούν για μια δεδομένη στιγμή. Ο κύριος Πολυχρονίδης έχει το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Ειλικρινά, θέλω να σας κάνω μια κατάθεση ψυχής και επέτρεψε μου λίγο, Πρόεδρε, το χρόνο. Έχω ενασχόληση με τα κοινά αυτού του τόπου, και όταν λέω αυτού εννοώ της Βόρειας Πιερίας,
ξεκινώντας από το κοινωνικό καθεστώς μέχρι και σήμερα, πολλά χρόνια, πολλές εμπειρίες. Πιστεύω ότι αυτό που κάνουμε είναι ένα σχολείο. Μέσα από αυτό το σχολείο, εκτός του ότι θα αποκτούμε μάλλον πολλές εμπειρίες, αλλά πρέπει να βγάλουμε και συγκεκριμένα παραδείγματα. Είναι καλό όταν θα έρθει η ώρα να αποχωρήσουμε τα θετικά μας από τη διαδρομή μας αυτή, αν είναι δυνατόν να είναι περισσότερα από τα αρνητικά μας, γιατί κανένας από εμάς δεν είναι αλάθωστος. Ξεκινήσαμε στο σύνολό μας, θα έλεγα, και μην με παρεξηγείτε, με τις δυνατότητές μας και ήρθαμε εδώ να υπηρετήσουμε ξεκάθαρα αυτόν τον τόπο, γιατί σε αυτόν τον τόπο γεννηθήκαμε, σε αυτόν μεγαλώσαμε και σε αυτόν πιάσαμε, αν θέλετε προσωπικά κι εγώ, και το τρίτο μέρος της ηλικίας μας. Ο στόχος μας δεν ήταν για να γίνουμε πλούσιοι μέσα από αυτή την ενασχόληση. Ήταν απλά, ξεκάθαρα και μόνο η αγάπη προς τον συνάνθρωπο, η αγάπη του τόπου και να πούμε και ένα καλό σχόλιο από τους νεότερους όταν θα αποχωρήσουμε, ότι στη διαδρομή αυτή κάτι αφήσαμε καλό και αυτό το σκαλοπάτι το κάναν δεύτερο, τρίτο κτλ. Προσωπικά, αν θέλετε, επειδή είμαι στο τέλος της ενασχόλησης με τα κοινά, σας πληροφορώ ότι επειδή πολλοί βάζουμε κακές σκέψεις στο μυαλό μας, σας πληροφορώ, οικονομικά φτωχότερος θα φύγω από την ενασχόληση αυτή των κοινών. Δεν ήρθαμε, επαναλαμβάνω, να πλουτίσουμε. Άρα λοιπόν, πρέπει να μας διακατέχει πάντοτε η αυτοκριτική, να κρίνουμε εμείς πρώτα τον ίδιο τον εαυτό μας και παράλληλα όταν ακούμε και την κριτική, ακόμη και το κακοπροαίρετο, να μην θυμώνουμε, απλά να προσπαθούμε να βελτιώσουμε τυχόν συμπεριφορές λαθεμένες ακόμα και δικές μας. Δεν είναι καλό, όπως το έλεγα και κατά καιρούς, να κρίνουμε τον προκάτοχό μας και στο σύνολο, αν θέλετε, την προηγούμενη διοίκηση με τέτοιο τρόπο. Ξέρετε γιατί? Γιατί αυτοί κριθήκαν από τις εκλογές. Κρίνονται ανά 4-5 χρόνια, κρινόμαστε όλοι μας, ο καθένας μας, και ο Δημοτικός Σύμβουλος και οι αντιδήμαρχοι. Και αν πράξαμε σύμφωνα με την επιθυμία των δημοτών, θα μας επανεξελέξουν. Εάν όμως δεν πράξαμε το καλύτερο για αυτούς, θα πάμε στο περιθώριο και θα βγουν νεότεροι και οι οποίοι μπορεί να αφήσουν κάτι παραπάνω από εμάς. Άρα λοιπόν, το να ασχολούμαστε με τις προηγούμενες διοικήσεις, το τι κάνανε οι προηγούμενοι και να ξεχνάμε τους πραγματικούς στόχους μας και ποιοι είναι οι στόχοι μας, το σήμερα και ο στόχος μας για το καλύτερο μέλλον του τόπου μας. Αν αυτά σκεφτόμαστε και τα έχουμε ως γνώμονα, ειλικρινά δεν θα ξαναγίνουν αυτά που γίνανε. Και για να μην κουράζω, θέλω να σας πω ένα στιγμιότυπο όσον αφορά, γιατί και εγώ ήμουν κατηγορούμενος σε αυτή την ηλικία για πρώτη φορά στη διαδρομή μου στο βαθμό του κακουργήματος. Ειλικρινά προβληματίζομαι να το πω κιόλας. Έχω πει στο δικαστήριο ότι ζούμε σε έναν φτωχό αγροτικό δήμο και κυρίως συνταξιούχο του ΟΓΑ. Δεν μπορεί στα θέματα της ίδρυυσης και της άρδευσης, που συνήθως τα πεπαλαιωμένα, θα έλεγα καλύτερα, δίκτυα που έχουμε και στο αρδευτικό και στο ιδρευτικό, οι βλάβες την περίοδο της έντονης ζήτησης είναι τόσο συχνές όπως και τώρα. Αγαπητοί αντιδήμαρχοι που σας είπα, με καλή πρόταση, δεν μπορεί ούτε να τα προβλέψουμε από πριν και θα πρέπει να είμαστε τιμοπόλεμοι. Και έχω πει στο δικαστή, τι θα έπρεπε να πω τον Δημότη, κάντε υπομονή όταν αναλάβει η καινούργια διοίκηση το Σεπτέμβρη, γιατί έτσι κρίνονται χρονικά από τον Ιούνιο μέχρι το Σεπτέμβρη, θα έρθει η νέα διοίκηση να αποκαταστήσει τη βλάβη σας. Μα τότε θα είναι ήδη αργά. Θα έχουν χάσει τους σκόπους τους, τον αγώνα τους, τα οικονομικά τους. Και αυτά τα οικονομικά θα θέλουν να τα χρησιμοποιήσουν και για την επόμενη καλλιεργητική περίοδο και δεν θα υπάρχουν. Άρα λοιπόν, πρέπει και εσείς οι νεότεροι, με καλή πρόταση, με καλή σκέψη, να κάνουμε
υπερβάσεις με στόχο την επίλυση των προβλημάτων που θα προκύπτουν τον έκτακτο. Εάν αυτά τα ξεπεράσετε, εγώ νομίζω ότι δεν θα κάνετε καλή πορεία. Γι' αυτό, κλείνοντας, λέω ας περιμένουμε και μην βιαζόμαστε να κατακρίνουμε και να κρίνουμε τους προηγούμενους και να μην κάνουμε τη δική μας την αυτοκριτική. Και θα ήθελα και προς τη σημερινή διοίκηση και εσείς δήμαρχε, ως νέα διοίκηση, δείτε τους τωρινούς στόχους, πέρασαν οι 6 μήνες, και δείτε πώς μπορείτε και με τη βοήθεια τη δική μας να καλυτερεύσουμε το επίπεδο της ζωής του συνδημοτός μας από σήμερα και στη συνέχεια. Ευχαριστώ. Ο Δήμαρχος έχει το λόγο. Κύριε Δήμαρχε, ένα λεπτό. Αυτό που με προκάλεσε πολύ μεγάλη εντύπωση και αποδεικνύει αυτά τα οποία είπα προηγουμένως ως το στόχο που ήταν, είναι το ότι αν πραγματικά μιλάμε για ότι θα ήθελαν να διερευνήσουν τα πράγματα, και τα συνσωσέγγελα, γιατί όταν υπάρχουν στοιχεία πρέπει να τα συνσωσέγγελα. Αυτό είναι πάει για αρχή. Αλλά όμως ο κάθε σοβαρός άνθρωπος λέει, εγώ τα έστειλα στο δικαστήριο και μακάρι οι άνθρωποι να είναι αθώοι. Αυτό λέει ένας ο οποίος τον ενδιαφέρει μόνο η διερεύνηση της υπόθεσης. Εδώ έχουμε την αθώωση και δεν τόλμησε να έρθει να δώσει συγχαρητήρια για την αθώωσή μας. Αλλά μπορώ να σας πω ξεκάθαρα ότι στεναχωρέθηκα, λυπήθηκα. Γιατί δεν κριθήκαμε όλοι. Αυτό καταδεικνύει λοιπόν το χαρακτήρα ενός ανθρώπου, την μικροψυχία και το πώς βλέπει τα πράγματα μέσα στην κοινωνία. Γιατί έτυχε να είναι στρατιωτικός και κάθε φορά μας λέει εδώ για τον όρκο και για την τιμή του. Είναι μεγάλη υπόθεση να δείχνεις, αλλά και να είσαι πραγματικά αυτό που θες να είσαι. Είναι δηλαδή σοβαριστικό αυτό να λες ότι κοιτάξτε να δείτε, να μπουν φυλακή. Και στεναχωριέσαι γιατί αθώθηκαν. Γιατί έτσι με αυτόν τον τρόπο δικαιώνεται τώρα αυτός. Νόμιζε ότι θα δικαιωθεί στην κοινωνία πολιτικά, αν εμείς ήμασταν ένα. Καταλαβαίνετε λοιπόν περί τίνους ανθρώπου και περί τίνους χαρακτήρα πρόκειται. Ο Δήμαρχος. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Ελπίζω εσείς οι δημοσιογράφοι να τα έχετε επιτά το μικρόφωνο στην όλα, έτσι. Σε ένα κάνει κρυμμένο. Θα απαντήσω στον Δήμαρχο του κ. Λαγδάρη. Οι εκλογές για μένα και τον κύριο Πρόεδρο, γιατί όλα χρόνια Πρόεδρο τον αποκαλώ. Οι εκλογές για μένα, για μας τελειώσανε τον Οκτώβριο. Θα χαιρόμουν να ήταν εδώ γιατί έρχονταν σε κάθε συνεδρίαση και μας άκουγαν. Εγώ βλέπω την πράγμα, δεν βλέπω καλά. Και θα χαιρόμουν να ήταν και η κυρία Βραμίδης. Αλλά επειδή είναι δημόσιος χώρος, είναι δημόσια συνεδρίαση, δεν με απαγορεύει κανένας να μιλήσω για 5 πράγματα, για 2, για 3, για 6, που αφορά 2-3 ανθρώπους που λείπουν. Γι' αυτό ρώτησα τα μικρόφωνά σας, τα έχετε θα μπορούμε να το δούμε. Όσο για σένα, Πρόεδρε, χαίρομαι και σας το είχαμε πει εμείς σαν διοίκηση, πρωτοετής διοίκηση, την εμπειρία ίσως πολλά άτομα την έχουμε μέσα στην διοίκηση, στην παράταξή μας, ήταν όμως και νέα παιδιά. Τι ζητήσαμε από εσάς, τι ζητήσαμε από την αρχή, βοήθεια. Και την έχουμε. Όσο μπορείτε και όσο τρέχουμε κι εμείς, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο προηγούμενος έχει τα παπαγαλάκια γιατί δεν έχει τα τέτοια να τα γράψει αυτός και βάζει τα παπαγαλάκια του. Όσο και αυτό είναι το 1900 ψηφοδέλτια πήραμε στο Αιγίνιο. Γι' αυτό είπα ότι εγώ δεν έμεινα και δεν θα μείνω στις εκλογές. Όσο για το Face έκαψε κόσμο, αλλά έκανε και κόσμο. Δημιούργησε θέσεις εργασίας, χωρισμούς, διαζύγια, αραβώνες, γνωριμίες, συνοικέσια. Γράφει ο Πάλης Αναστασιάδης. Εγώ λένε ότι παρακολουθώ πολύ, κάποτε που παρακολουθούσα πριν χρόνια. Γράφει ο Πάρης για την πυδοχρά. Εγώ έκανα ένα λάθος. Αντί για 5 χρόνια έβαλα 7. Αντί να ξεντιστεί, να συναχωρηθεί, να προκαλέσουμε πόνο, στεναχώρια στον κύριο Λαγδάρη, απάντησε ο κύριος Αναστασιάδης και είπε ότι ψεύδεται, λέει ο Δήμαρχος. Γιατί εγώ είπα 7 χρόνια έχουμε να κάνουμε με το χαρά. Ενώ η τελευταία με το χαρά έχει γίνει το 19.
Εντάξει, άνθρωπος είσαι, λάθος κάνεις και τι έγινε. Λάθος έκανε λάθος και σκότωσε, κύριε Ελεύθερος. Αντί ο κύριος Ραγδάρης να μας κάνει επίβλεψη, μας κάνει ο κύριος Αναστασιάδης. Από την παράταξη ανανέωση και δημιουργία, από τον κύριο Ραγδάρη, από τους κατοίκους, δεν άκουσα να γράφει κανένας, δεν είδα να γράφει κανένας και δεν άκουσα να γράφει κανένας και δεν άκουσα να λέει κανένας για το έκτρωμα της παραλίας. Που από ό,τι λένε έγινε για τον Πάρη πιο πολύ. Δεν το γράφει όμως κανένας, κύριε Παραλικίδη. Αυτός με την πρώτη ευκαιρία, εμένα με αρέσουν αυτά που κάνει. Με δίνει την ευκαιρία για να απαντήσω. Αυτό το έκτρωμα της παραλίας που κάψαν ή κάψατε, βάζω εσάς, όχι τι είστε ο υπεύθυνος, ο υπέτειος, ήσασταν διοίκηση. Δεν βλέπω να γράφει κανένας για τον κύριο Αναστασιάδη ή για την κυρία Βλαμίδη. Προχθές που πήγα στο Μακρύγερο, κάνατε κάποιες σκάλες. Βγήκε μία λέξη, δεν είναι αγράμματος. Έβγαλα μέχρι την Μεσού και πήρε Δημόκριτο. Ο Δημόκριτος τότε είχε να τα χρόνια ήταν ανούτρος από το πανεπιστήμιο. Πηγαίναμε πολύ, πηγαίναμε από γιούκι. Είπε ο κύριος Αναστασιάδης, βγήκε μια εξαιρετική γυναίκα, έχετε 2, λέει, σκάλες. Ρωτάω, κύριο να μας απαντήσει, κύριε Παραλικίδη, αφήσατε 2 σκάλες ενέχειρο ή πρίκα σε εμάς για να βάλουμε 2 σκάλες. Απαντήσει, εγώ λέω όχι. Μίλησα με τον κύριο Χατζηγεωργίου, με είπε όχι. Παραγγείλαμε 2 σκάλες, δεν τις κάνατε γιατί είχε, λέει, φοβερό κόστος ή μεγάλο κόστος. Πάμε τώρα στον κύριο Ραγδάρη, που δεν απάντησε σε σένα, κύριε Παραλικίδη, ότι γιατί γράφει η κυρία Πραμίδου τροποποίηση προπολογισμού. Όχι, δεν είναι τροποποίηση. Και αθωώθηκαν 16 άτομα, 15 με 16 άτομα. Γιατί γράφουν στα face, μπορώ να σας δώσω το κείμενο, αν θέλετε να το διαβάσετε. Ότι πανηγυρίζουν και κάνουν, δεν είναι τροποποίηση και έρχεται το 25. Πολύ καλά να δείτε 25. Εδώ πέρασαν 62 χρόνια για μένα και άλλα περίπου τόσοι για εσένα, κύριε Τολούγη, τον κύριο Λαγδάρη και τον κύριο Πολυχρονίδη. Αν θέλει ο κύριος Πολυχρονίδης, μπορεί να πει δημόσια εδώ, γιατί την πρώτη Δευτέρα στο πρώτο δικαστήριο είπε ο πρόεδρος, εσείς δήμαρχο δεν έχετε, πού είναι ο καινούργιος δήμαρχος. Και τη δεύτερη μέρα πήγα κι εγώ. Ο κύριος Μανώλας, όταν πήγε στο έδραμα μπροστά, λέει, εμένα γιατί με καλέσατε. Και τον απάντησε ο πρόεδρος, μα εσείς κάνετε την καταγγελία. Κύριε Πολυχρονίδη, πρόεδρε, μήπως ο δικηγόρος αυτόν που βάλαμε εμείς από την Νομική Επιτροπή εδώ στο Συμβούλιο που είχαμε πάρει μια απόφαση όλοι εμείς, μήπως είπε ένοχοι. Ο δικηγόρος αυτός του Δήμου εκπροσωπούσε τα συμφέροντα του Δήμου. Και τι εντός εισαγωγικών. Και ζήτησε την ενοχή. Άρα τα κανάλια σας γράφουν. Επαναλαμβάνω, γράφουν. Γιατί ήμουν εγώ εκεί και άκουσα τον δικηγόρο να λέει ένοχοι. Επίσης, ευχαριστώ Πρόεδρε, γιατί πάντα ήσουν ειλικρινείς. Κάνουμε αναφορά στην πραγματικότητα. Ο κύριος Μπρουσκέλης μόνος του, κύριε Παραλικίδη, κύριε Αγγέλου, είπε προσλάβετε άλλον γιατί εγώ δεν μπορώ, δεν θα τα καταφέρω. Ή δεν μπορώ, κάτι είπε, γι' αυτό και πήγαμε σε αυτή τη λύση. Πάμε τώρα στην περίπτωση του κυρίου Λαγδάρη πάλι με τα 15 άτομα. Αυτές οι αναθέσεις, αυτές οι υπομόνες, ο κόσμος όπως πολύ καλά τόνισε και ο πρόεδρος, κ. Πολυχρονίδης, και για πολλούς που ακούν πρόεδρος, διατέλεσε πρόεδρος του Νομικού Συμβουλίου και ο θεσμός και ο θεσμός, τουλάχιστον για μένα όλα τα χρόνια και για τον κόσμο. Κόπηκαν τα τιμολόγια τον Αύγουστο. Οπωσδήποτε οι εργασίες είχαν γίνει και νωρίτερα ή συνέχιζαν και τελείωναν μέσα στον Αύγουστο. Έρχεται η επόμενη διοίκηση μετά τον κύριο Λαγδάρη. Ένα έργο, δεν ξέρω αν το είδατε, βάζει, βάζει, ξαναβάζει, ξαναβγάζει, βγάζει την πομόνα στην Πατσίδενα. Ο πραγματογνώμων του κράτους, ο νόμιμος, τι λέει. Πράγματι λέει, η πομόνα μπήκε. Έρχεται η διοίκηση του κ. Μανώλα, φέρνει έναν
εδώ που τα λέμε, εγώ δεν φοβάμαι ούτε το μικρόφωνο, ούτε τα είπαμε, γράφτε. Τώρα σε τραπέζι τον είπατε, στη γωνία τον βρήκατε. Ήταν εντελώς διαφορετική άποψη του ιδιώτη με του κράτους. Μάλλον ήταν πιο μορφωμένος ο ιδιώτης, οπότε το κράτος είναι πιο έμπειρος. Αφού βρήκε και είπε ότι θα έστειλε μετά στον εισαγγελέα για να κυνηγήσει 16 δημοτικούς συμβούλους που αφιλοκερδώς όλα τα χρόνια πρόσφεραν στον κόσμο και λεφτά από την τσέπη τους και κεράσματα και χάσιμο χρόνο τη δουλειά και διασκέδαση για τις οικογένειες, τους έστειλε στα δικαστήρια να πληρώσουν 500 ευρώ ο καθένας από αυτούς. Αν κάνω λάθος, πρόεδρε, ήταν 400, κάνω λάθος. Εντάξει, άνθρωπος είσαι, λάθος μπορεί να κάνεις. Για μένα μιλάω. Μας πήραν τηλέφωνο από τον Πολυδρό, χάλασε η υπομόνα μου, την πατσίδα μου. Βγάζουμε την υπομόνα, τρίτη φορά, γιατί βγήκε, μπήκε. Ξαναβγήκε, ξαναμπαίνει. Η υπομόνα γιατί είχε πάθει ζημία. Τέταρτη φορά. Μας παίρνουν τηλέφωνο, λέει η υπομόνα βγάζει πέτρες. Με αποτέλεσμα, ξαναβγαίνει η υπομόνα και βλέπουμε ότι οι σωλήνες στις πομόνες είναι τρίπτες και βγάζει αέρα, όχι άμμο, βγάζει πέτρες. Σημαίνει ότι κάνει αναρρόφηση πάνω. Αναγκαζόμαστε, χτυπάμε δίπλα μια καινούργια γεώτρηση. Σύνολο, γεώτρηση, φύσιμα και καινούργια πομόνα που κάει και με το πάσε βγάλε, ξαναβγάλε, περίπου 60.000. Πάμε τώρα στην κυρία Βραμίδου και στον κύριο Πάρη Αναστασιάδη. Είναι για μένα τόσο άκρη, τόσο λίγοι, που δεν ξέρουν την τοπική αυτοδιοίκηση. Εγώ είμαι περήφανος που την υπηρέτησα 38 χρόνια. Όταν έχεις ένα face, και είπα τους λόγους που έκανε το face διάσημο και τον ιδρυτή του face, έχει έναν δημότη, μια δημότισσα, έναν που διαβάζει το face και μπορεί να γράφει ό,τι θέλει. Υπάρχει ταξινόμηση που έχουν αυτοί οι κύριοι, εγώ δεν έβαλα ποτέ ταξινόμηση και βλέπω και πολλούς. Και έχει έναν δημότη που αποκαλεί τον πρόεδρο του Πολυδρού τσομπάνο. Μήπως κύριε Αναστασιάδη και κύριε Αβραμίδου ήσασταν και εσείς τσομπάνιδες και δεν τον απαντήσατε, δεν τον σβήσατε το σχόλιο. Εγώ δεν τρέπομαι να πω ναι, είμαι αγράμματος, αφού με λένε αγράμματο είμαι. Αλλά τσομπάνος, πρόεδρος τοπικό που το ψήφισε όλη η τοπική κοινωνία ενός χωριού, Πολυδρός, Μετάμι, Αγώνια, Κίτρος, άρα και εσείς τσομπάνιδες ήσασταν κυρία Αβραμίδου και κύριε Αναστασιάδη. Είχα πει, καθόμουν εκεί που κάτι τον ήλιο σου καλύπασα, ότι τον Νοέμβριο θα βρω άδεια ταμεία ή θα βρούμε άδεια ταμεία. Γιατί έβλεπε την ανυπαρξία του Δημάρχου. Κάπου διάβασα και μιλάει ότι θα έρθει σε καινούριο κείμενο για να μιλήσει για την προηγούμενη διοίκηση του κ. Λαγδάρη. Κύριε Δήμαρχε, θα απαντήσετε εσείς μάλλον όταν θα σας... Λέει, σε καινούργιο κείμενο, λέει, θα απαντήσω και τι έκανε η προηγούμενη διοίκηση του Λαγδάρη. Ποιος το λέει? Ο κύριο Αλμέρα με τα στέλνουν, δεν τον έχω φίλο. Μπορεί να τον έχω φίλο, δεν ξέρω, τα στέλνουν. Τι διαβάζει, τα γράφει, δημόσια. Όταν λέμε δημόσια, μπορεί να μην παρακολουθήσει. Αλλά είτε θέλουν είτε δεν θέλουν, κύριε Δήμαρχε. Το Face έγινε ζωή, είναι η καθημερινότητά μας. Θα σας απαντήσει, ή θα σας γράψει, μάλλον. Απαντήσουν εσείς. Επίσης, ήταν λέει στο συνέδριο, στο Βόλο, ήμουνα και εγώ εκεί σαν συνδικαλιστής στη Σαρδελή και έβαλε λέει το λιθαράκι. Εγώ δεν υποτιμώ όταν μιλάω, επειδή όλοι μας είμαστε στην τοπική αυτοδιοίκηση πιο πολύ εδώ μέσα. Εγώ δεν υποτιμώ κανένα όταν μιλάω έτσι. Έβαλα λέει το λιθαράκι λέει για αύξηση στο ΚΑΠ. Βρε, άμα δεν ήταν η Θεσσαλονίκη και Αθήνα με δουλεύεις τώρα. Απλά τι έκανες? Απλά σήκωσες το χέρι στην αίθουσα για να δείξεις ότι είσαι παρόν. Αυτό που κάναμε και εμείς σαν να δεν δει. Θα παρακαλούσα την κυρία Αγγέλου, αν έχει κομπιουτεράκι, γιατί με τον προηγούμενο που συμπορευτήκε στις εκλογές, κάπου έγραψε πάτη κομπιουτεράκι. Τα έχετε νυχτά το μικρόφωνο? Σίγουρα. Λένε ότι βρήκα το χρηματικό υπόλοιπο, τελειώνω. Λένε ότι βρήκα, εδώ είναι το ζουμί τώρα. Και
Και τα άλλα ήταν, αυτό είναι πιο καλύτερο. Λέει ότι κάποιοι βρήκαμε λεφτά στο ταμείο 2.256. Παραδέχομαι ότι είναι μία πρόβλεψη και όταν γίνει ο προπολογισμός θα δουν άλλο ποσό. Ωραία, βρήκαμε, γράφετε, δεν σας βλέπω μετά. Θα ακούω. Μπορούμε να κάνουμε την κυρία Μαρία που έχει σήμερα στο κόσμο. Ψηφίζουμε τον υπολογισμό τώρα. Όχι. Όχι. Στοιχεία του Facebook μου παίρνετε, έτσι. Όχι, δεν απλά διάβασα κάπου. Πάτε κομπιουτεράκι. Αναφέρατε πριν ότι δεν παρακολουθείτε καθόλου Facebook, άρα στοιχεία του Facebook. Ακούω. Απλά δεν μπαίνω εγώ μέσα στο Facebook. Και έχω άλλες ασχολίες να κάνω εδώ. Ασχοληθώ με τις ζυμώνες, τους ζυμώνες και τα έργα από Αθήνα. Να πάω, να ξαναπάω, να ξαναρθώ, να ξαναβρω. Το πραγματικό χρηματικό υπόλοιπο με 31 Δεκάτου είναι 1.990. Άρα τα 2.256 καταρρίφθηκαν. 900 ταμιακό προφανώς. Άλλο ταμιακό υπόλοιπο και άλλο τι έχω από απαιτήσει να εισπράξω, έτσι. Αλλά αυτή τη στιγμή όμως μου λέτε κάποια νούμερα που εγώ δεν μπορώ να έχω, θα σας αφήνω να ακολουθήσετε τη συζήτηση, να διακόψω και μετά να σας αποκτηθώ. Να τελειώσει ο Δήμαρχος. Φυσικά. Εκεί τη θέση καθόλου. Κάνω προφανώς ψήφιση απολογισμό. Νοέμβριο, όχι. Πόσο. Ενημέρωση κόσμου. Ενημέρωση κόσμου. Το ταμιακό υπόλοιπο του Δήμου πάνω ήταν κοντά στα 2 εκατομμύρια ευρώ. Ταμιακό υπόλοιπο. Σιρτάρι δηλαδή. Τι λεφτά είχα σε εσάς, στην τσέπη μου. Κοντά στα 2 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό λέω και εγώ, 2.200. Δεν ήταν 2.256 που το λέει. Ήταν 2.257,6 ευρώ. Ακούστε λίγο παρακάτω, κύριε Αγγέλου. Ακούστε και λίγο παρακάτω. Πάτε λίγο, αυτό δεν γράφει. Νομίζω να σας βλέπουν, έχετε όρεξη. Ίσως σε κάνει πιο φόρο μέσα στην αναγράφη. Είναι στην περίοδο του 315.000 μείον από τα 1.990. Είναι 315. Δημοσιονομική διόρθωση, αυτό που είπε ο κύριος Λαγδάρης πριν, απορρόμαι ήταν αυτός Ζήβαργος και τα έφτιαχνε τώρα. Εμείς κάτι πάμε να φτιάξουμε. Τα 70.000 που κατασχέθηκαν από το δασικό συνεταιρισμό. Οι νικητές της περισυνήθειας να κάνουν. Να μας λέτε, κύριε Δήμαρχε, συγγνώμη που διακόπτουμε, γιατί ο κόσμος δεν καταλαβαίνει. Τα 70.000 από το δασικό συνεταιρισμό από πότε είναι, να ακριβολογείτε λίγο και να μην κοροϊδεύετε τον κόσμο. Μην τον κοροϊδεύετε τον κόσμο. Μην τον κοροϊδεύετε. Είναι μια κατάσταση που σέρνεται από το σύνδεσμο. Ο σύνδεσμος υπήρξε το χρέος όταν δεν υπήρχε αυτός ο Δήμος. Να ακούσουμε λίγο τον Δήμαρχο. Να τον ακούσουμε. Εγώ συμφωνώ με αυτό που πάτε να κάνετε. Αρκεί να το πιάσουμε όπως σωστά από την αρχή. Δηλαδή, ταμείο, όχι. Έχουμε απολογισμό, ψηφίζουμε απολογισμό. Απαιτήσεις και πάμε να βγάλουμε τα έξοδα. Εσείς μου το πήρατε και μου το παίρνετε τώρα αλλιώς όμως. Όχι. Από το ταμείο, χωρίς να πούμε πόσες είναι απαιτήσεις. Ακούστε λίγο. Για να το κάνουμε αυτό σωστά. Θα αφήσεις να τελειώσω. Κύριε Παραλικίδη, την παραμονή των Χριστουγέννων κάνετε εξοδικαστική συμβίβαση κατάργηση δίκης. Τι θα κάνουμε εμείς τώρα τα 70.000. Εμένα λες όποτε είναι. Τα 70.000 δεν αφορούν εμάς. Κάνατε Δεν λέει αυτό με αυτό σου λέει. Λέω ότι θα φερεθούν από τα έσοδα των Το εξηγήσαμε την προηγούμενη φορά. Την προηγούμενη φορά. Το εξηγήσαμε. Συνεχίζουμε. 625.000 τιμολόγια απλήρωτα. Το Μερζινιά του δώσαμε 18 παράδειγμα. Λέω παράδειγμα. Γιατί κύριε Παραλική δεν τα ζητάτε, είναι σωστός. Η τοπική αυτοδιοίκηση θα τα ζητούσε, θα έκανε έλεγχο, θα έλεγε στα κανάλια, στα blog, στα site, θα έλεγε τις μαλακίες μας. Εγώ ήμουν ένα χωριάς και αφοβηθώ τα κανάλια, τι βλακίες και μαλακίες μας έλεγε ο Δήμαρχος Κοβασιάρης. Εδώ είναι. Εδώ, ανεβείτε μια μέρα επάνω. Κατεβαίνει το ποσό, το 1990 δεν είναι 990 όμως. Αν είναι 1900. Δεν είναι, δεν το λέμε σωστά. Συγγνώμη λίγο, λίγο εδώ που είμαι οικονομική υπηρεσία. Ο απολογισμός, όπως όλοι γνωρίζουμε, είναι ταμιακός. Δηλαδή, τι έσοδα πραγματοποιήθηκαν και τι έξοδα έχουν πραγματοποιηθεί. Οι απαιτήσεις δεν συνυπολογίζονται στον απολογισμό του Δήμου.
Οι απαιτήσεις είναι το μάτι που πάει στον ισολογισμό. Μα τώρα δεν βλέπουμε εικόνα απολογισμού. Σας μιλάει ο Δήμαρχος για το υπόλοιπο, το χρηματικό στις 31 μετά τους ταμιακών και τις απλήρωτες, τις πραγματικές απλήρωτες υποχρεώσεις. Αυτό σας λέει ο Δήμαρχος τώρα. Οι απαιτήσεις δεν έχουν καμιά χρειά, ούτε οι άλλες υποχρεώσεις επίσης είναι ατιμολόγητες. Ωραία. Σε 625.000 και 300-900 1 εκατομμύριο. Μία ερώτηση, Δήμαρχε, λίγο για να διευκολύνουμε. Οι απαιτήσεις αυτές, γιατί δεν πληρώθηκαν, δηλαδή. Οι απαιτήσεις δεν πληρώνονται, οι απαιτήσεις είναι αυτές που μας οφείλουν οι δημότες. Όχι. Αυτά που οφείλει ο Δήμος. Αυτές είναι υποχρεώσεις. Γιατί δεν πληρώθηκαν. Πάντα 3 μήνες, 4 δεν πάμε πίσω στις πληρωμές. Μα δεν σας λέει ότι δεν πληρώνονται. Σας λέει την πραγματική εικόνα της κατάστασης που παρέλαβε. Του ταμείου. Ταμείου δεν παρέλαβε 150.000 παραλάβαμε. Και βγαίνει παντού και λέει 2.000. Τα γράφει και ο κύριο Δικαίωμα. Το ταμείο που παρέλαβε είναι συγκεκριμένο. Εγώ όχι, η κάμερα. 2.250.000. Το ταμείο το ίδιο ήταν. Το ίδιο ήταν. Σε παρακαλώ. Όλο το εκείνη, όλη η βόρεια Πιερία ψάχνει να βρει τι ταμείο άφησε. Έχουμε θέμα απολογισμού σήμερα. Να έρθουμε με τα χαρτιά. Πρέπει να μάθουμε. Γιατί στο θέμα που θα έχουμε. Και τι το κάνεις Στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο δεν θα γίνει. Είναι ενημέρωση. Εντάξει. Για να θέλω να μάθει ο κόσμος. Γιατί είπατε από τον κύριο Λαχτάρη, βρήκατε λέει χρέος. Ενώ εγώ ξέρω ότι σας άφησε 650.000 και το πήγατε στα 200. Εγώ δεν βρήκα ούτε 150. Εγώ δεν βρήκα ούτε 150. Είμαστε σε παρακαλώ. Αυτή τη στιγμή έχεις Στο προηγούμενο Συμβούλιο, κύριε Παραλικίδη, σε μια ερώτηση που έκανε ο κύριος Λαγκασάς, μας είπατε όλη την ιστορία του τι κάνατε ως διοίκηση. Και σας αφήσατε. Δεν σας διέκοψε κανένας. Εσείς τώρα, ποια είναι η σπουδή σας ότι ο Δήμαρχος θέλει να ενημερώσει για το υπόλοιπο του ταμιακό. Δεν θα το έκανα εγώ αν ο κύριος Δήμαρχος στην απάντηση προς τον κύριο Λακασά έλεγε τα πραγματικά και εγώ δεν είχα κανένα λόγο να το πω. Ο Δήμαρχος ήθελε να το πείσω. Και σήμερα εγώ σε μια τροποποίηση προϋπολογισμού θα δείτε τα έργα ένα-ένα πρόεδρο. Από αυτά που δεν κάνω. Σε ό,τι δεν συμφωνείτε με αυτά που λέει ο Δήμαρχος, τα στοιχεία είναι πάνω. Έχουμε τον επόμενο μήνα απολογισμό. Βάλτε το θέμα και ενημερώστε. Μα δεν θα το βάλουμε, έχουμε τον απολογισμό. Εσείς δεν το βάλετε. Ελάτε με τα έγγραφα, κύριε Παραλικίδη. Σας παρακαλώ ησυχία. 203.000 από τιμολόγητες γενόμενες δαπάνες. Υπάρχουν όλες από αποφάσεις Δημοτικών Συμβουλίων. Μιλάμε για 23 όλα αυτά. Βεβαίως, τιμολόγητα. Τα χρέη της Δικενέ, 191.000. Λόγω της κατάρτισης. Υπάρχει υπόθεση Δημοτικού Συμβουλίου. Πρώτος λογιστής, αυτό είναι. Την οφειλή της Δικενέ, 104.000. Αυτή είναι μια δικαστική απόφαση στο Ελληνικό Συνέδριο. Λένε ότι πήραμε 2 φορές τα λεφτά, όχι εμείς σαν διοίκηση. 20-21-22-23. Τα χρέη του Λιφοπάπου, πάλι οροφωτός λογιστής το υπογράφει, 51.813. Δικαστικές αποφάσεις για 3 κομμώνες. Χρωστούμε 74.000. Ήταν πληγή που θα πληρώσετε και δεν θυμάμαι. Έχουν και δικαστικές αποφάσεις. Δεν είχα δικαστήριο ο κ. Καρδάρης, ο κ. Πουλιγρόνης και ο Δημοφθές. Έχουν και δικαστικές αποφάσεις. Βεβαίως, σταθώθηκαν οι άνθρωποι. Πρέπει να δουλεύεις. Πρέπει να δουλεύεις. Τι θέλει να πει, τι είναι αυτά, τι είναι αυτά. Έχει βγει καμιά δικαστική απόφαση. Έχει βγει απόφαση. Ποια απόφαση. Και δεν την έχει. Το δικαστήριο περίμενε την απόφαση, την ποινική του δικαστηρίου που εκκρεμεί. Άρα λοιπόν ουσιαστικά θα δικαιωθεί ο εργολάβος. Αυτό λέει ο Χρήστος. 70.000 δεν πρέπει να πληρώσουν. Δεν θα πληρώσετε εσείς. Έχει γίνει το δικαστήριο. Το είχαμε αναφέρει κι άλλη φορά εδώ μέσα. 34.500 συντόπους για το μουσείο. Μα αυτά με συγχωρείς τα χρήματα της Πομόνας. Αυτά είναι από μια χρηματοδότηση
Υπάρχουν στο ταμείο. Υπάρχουν επιχειρήσεων. Αυτά τα χρήματα δεν είναι δηλαδή από το ταμείο του Δήμου. Όχι, είναι στο ταμείο του Δήμου. Όχι, δεν είναι από το Είναι μέσα στο Μουσείο Ζορμπά μπορεί να πάμε και στα 50.000 ο μισθό. Δεν πήγατε καθόλου ποτέ στα δικαστήρια να διεκδικήσετε, να χάσουν, να κερδίσουν. Έτσι κι αλλιώς χαμένοι ήμασταν με τα 34.035. Πάλι το ακυρώσατε. Όπως κυρώσατε και το δασικό συνεταιρισμό. Όπως ακυρώσατε κι άλλα. Δικαστική απόφαση του νομικού συμβούλου του κ. Μπρουσκέλη. Το 2022 έκανε δικαστική ο κ. Μπρουσκέλης και δικαιώθηκε να πάρει 7.000. Αφού, αυτά δικές μου εκτιμήσεις, αφού ο Μέγας Μανόλας είχε λεφτά, γιατί δεν τα πληρώνατε όλα αυτά. Θα απαντήσω όπου μπορείτε και όπως θέλετε. Δικαστική απόφαση αποζημίωσης σε ανάδοχο προμήθειας σύμβαση Νοέμβριος του 20. Τα έχω εδώ να τα δείτε. 48.408. Δικαστική απόφαση καταβολής μισθών 18.413. Περίπτωση Μπουσμαλή Βαγγέλη. Και εκεί κάνατε χαχαχάκι που τίποτα σημασία καθόλου δεν δώσατε. Ερχόμαστε εμείς τώρα να το πληρώσουμε εμείς ή να πάμε να διεκδικήσουμε με δικηγόρους, δικαστικά έξοδα, παράγωγα κτλ. Πρόστιμο λέει 22.000 για το ιδεολογικό του Πολυδρού. Δεν κάνατε τίποτα. Και αυτά πάλι πρέπει να τα πληρώσουμε εμείς. Είναι από τα ποσό, κυρία Αγγέλου, το 2.257, το 56 λιγότερο. Κοντεύουμε σε. Έχουμε μία απόρριψη, κύριε Παραλικίδη, ενός αιτήματος χρηματοδότησης λόγω νομιμότητας εκτέλεσης ανάθεσης από το Πράσινο Ταμείο. Δεν πήγατε ποτέ να γίνει στο Πράσινο Ταμείο αυτή η ανάθεση. Με αποτέλεσμα που πρέπει να πληρώσουμε τώρα εμείς 37.000. Είναι για τη Δαμάνη μια μελέτη η οποία θα αναγκαστούν να πληρώσουν από ιδίος πόρους απόφαση χρηματοδότησης 2021. Θα μου πείτε τώρα, εγώ δεν μιλάω αγροτικά, άσχετα να φαίνεται. Εσείς δεν ξεκινήσατε του κ. Λαγδάκη μελέτες που θα φτιάχνετε αυτά, αν είναι δυνατόν. Ας χάσαμε το Πράσινο Ταμείο 700.000. Πώς το χάσουμε? Εμένα ρωτάς. Θα μας πεις εσύ. Μα μα χάσουμε κάνετε. Όχι, θα μας πεις εσύ. Το έχουμε συζητήσει και εντυπώσεις δίνετε. Εντυπώσεις για τον κόσμο. Εντυπώσεις. Θα τα πούμε όταν έρθει η ώρα. Ένα-ένα. Δεν ξέρω αν πήρατε μολύβι, κυρία Αγγέλο, και γράψατε. Θα μας τα δώσει. Εγώ δεν πήρα, ειλικρινά σου λέω, με λίγο, επειδή λίγο γράμματα. Και μην αναφέρεις σε προσωπικούς. Επειδή πήγα λίγο γυμνάσιο, κάναμε το ΕΠΑΛ 35.000, 180, μείον 35, άντε πήγαμε σε 150. Κάναμε την Κομόνα άλλα 60.000. Κλείνοντας, άφησε 40, 50, την καλησπέρα μου. Τα οδηγία τα έγραψες φαντάζομαι και ελπίζω να τα δω ανεβασμένα πάνω, γιατί μου θέλει να ανεβάζει αυτά που θες εσύ και αυτά που σου λένε οι άλλοι. Θέλω να τα δω αύριο από σένα. 40.000. Τέλος, εγώ έκλεισα. Δήμαρχε, επειδή και άλλη φορά αναφέρθηκε σε μένα, είδες ποτέ να κόβω και να λάβω βίντεο και να μην ανεβάζω όλο το Δημοτικό Συμβούλιο? Δεν θα έχει Δημοτικά Συμβούλια από το 96 που έχουμε εδώ. Ωραία. Τελείωσε. Ορίστε, κύριε Αγγέλου. Κύριε Πρόεδρε, να πω κάτι που ξέχασα. Συγγνώμη, λίγο να απαντήσετε αν θέλετε, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Ήθελα να πω το εξής, γιατί το ξέχασα. Ο κύριος Δήμαρχος στο δικαστήριο προχθές είπε ότι κατηγορώ τον απερχόμενο δικαστήριο γιατί έκανε 4 αναθέσεις, αυτές που έκανα, και μάλιστα σε μια συγκεκριμένη εταιρεία. Και τον παρουσίασε ο δικηγόρος που έχουμε ότι αυτός έκανε σε μία μόνο εταιρεία για το ίδιο αντικείμενο 47 αναθέσεις. Δηλαδή, προϋπολογισμό 265.000 ευρώ και τι απάντηση. Ναι, λέει, αλλά όμως δεν ήταν 24.800. Ακούστε απάντηση. Δηλαδή, 265 άμα το διορέσουμε για το 24.800 είναι 11.24. Άσχετα αν δίνεις 24 στα ώρα της ανάθεσης και του βάζεις όλες τις δουλειές που γίνονται μια και καλή, και άσχετα άμα κάνεις 5, 10, 12, δεν καμία σημασία αυτό. 47 αναθέσεις λοιπόν στην ίδια εταιρεία για τα ίδια πράγματα. Όταν εμείς
5 χρόνια κάναμε διαγωνισμούς. Και ο πρόεδρος τι. Συντομώς είναι παράδειγμα. Κύριε Λαδάνη, συγγνώμη που λίγο γιατί έχουμε και... Άρα μήπως δεν έγινα κατανοητός, κύριε Αγγέλο, δεν είναι συγγνώμη που σας διακόπτω για δευτερόλεπτα, είναι 59 τα δευτερόλεπτα. Αν καταλάβατε καλά, συνάδελφοι εδώ μέσα, πρόεδρε, κύριε Πολυκρονίδη, κύριε Δήμαρχε, όλοι οι δημότες και οι δημότες, βρήκαμε 50.000 ταμείο. Μην ακούτε ψέματα ότι βρήκαμε 2.256. Σε εκείνη τη θέση που καθόμουν με είπε, αν κάνεις αγώνα, δικά μου λέξεις περισσότερες, δεν τα είπε όμως με διαφορετικό τρόπο αυτό που ήξερε να λέει, με και ιδιότητα εκείνη τη μέρα, αν μαζέψεις τα λεφτά, λέει, θα έχεις και 1,5 εκατομμύριο. Ζήσιμα να πας τριβή. Λοιπόν, πολύ ωραία είπατε το ταμιακό υπόλοιπο, είπατε τις υποχρεώσεις. Εγώ θα ήθελα να ξέρω τις απαιτήσεις τις οποίες είναι προς τον δρόμο να εισπραχθούν. Για να έχουμε μια απαιτήσεις από το Δήμο. Λοιπόν, του Δήμου. Από εκεί και πέρα, εσείς λέτε ότι είναι αυτό το ταμιακό υπόλοιπο. Εγώ θα ήθελα να γνωρίζω τις απαιτήσεις και σας εύχομαι να διπλασιάσετε το ταμιακό υπόλοιπο, να το τριπλασιάσετε με την πολιτική που θα ασκήσετε. Σας εύχομαι να το τριπλασιάσετε, πενταπλασιάσετε το ταμείο σας. Με την πολιτική που θα ασκήσετε. Και να αφήσετε μετά στον επόμενο να μετά το ταμείο. Και να αφήσετε ένα μεγάλο ταμιακό υπόλοιπο. Καλησπέρα. Δεν θα σας καθυστερήσω. Μία διευκρίνηση θα κάνω προς όλους τους συναδέλφους και στο κοινό. Προσωπικά, ο Δήμαρχος, αλλά και εγώ, μέσα, ας πούμε, στα μέσα μαζικής ενημέρωσης κατηγορηθήκαμε ότι μέσα στους 7 μήνες καταστρέψαμε τα 2 πάρκα που έχει ο Μακρύγιανος. Να σας πω κάτι. Έχουμε την κλιματολογική αλλαγή. Αφενός μεν, αλλά τα μπεκάκια που έχουμε μέσα στα πάρκα του Γκαζόν, λόγω της μεγάλης υπερβολικής κατανάλωσης που γίνεται του νερού, δεν έχουν την πίεση που προσπαθούμε το βράδυ, αλλά και το βράδυ ποτίζονται που κάναμε μια γύρα όλοι οι παξέδες και το νερό δεν φτάνει. Γι' αυτό σε κάποια κομμάτια είναι πράσινο, όπου έχει μεγαλύτερη πίεση το μπεκάκι, σε κάποιο έχει ξεραθεί. Δεν έχουμε ξεράνει προς διευκρίνηση στα πάρκα. Τρίτον, επειδή είμαι και υπεύθυνη των ακτών, έχω στη διάθεση όλων σας ένα πακέτο με φωτογραφίες, οι οποίες είναι μέχρι σημερινές. Κατηγορηθήκαμε για τις ακτές. Οι ακτές μας είναι πεντακάθαρες. Τα μηχανήματα περνάνε 2 φορές την ημέρα, μπορούν και κάποιοι που έχουν ξενοδοχεία είναι εδώ μέσα, που χρησιμοποιούνται και με κατηγορούν στο διαδίκτυο σύμβουλοι, αντιπαλοί, αντιδήμαρχοι, από την αντιπολίτευση, πρόεδροι, πρώην, ότι οι φωτογραφίες είναι πριν από 2 έτη. Γι' αυτό εγώ έχω ένα πακέτο σημερινές φωτογραφίες, για να μην κατηγορούν ότι είναι πριν από 2 έτη οι φωτογραφίες που κυκλοφορούν έξι. Αν τους ενοχλεί η κατάσταση, η καλή που υπάρχει σήμερα, με 22 χημικές τουαλέτες, με αλλαξιέρες, με καθαρές παραλίες που περνάνε τα μηχανήματα 2 φορές την εβδομάδα, με υπάλληλο του Δήμου, ο οποίος αρχίζει από τις 5:30 το πρωί και δεν αφήνει σκουπίδι στις παραλίες, εγώ είμαι στη διάθεσή σας, ακόμη να μου κάνετε και έλεγχο. Να μην κρίνουμε εξιδίωτα ολότρια. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, πριν μπούμε στην τακτική συνεδρίαση, κύριε Πολίτου, θέλετε το λόγο. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, καλησπέρα για μένα. Ήταν μια ανάρτηση της Μαρίας Σαντεμίδου, δεν ήθελα να μιλήσω όλα τα φρούτα μας, παραπάνω που λέει και ο Δήμαρχος. Μήπως είναι καλύτερα, συνάδελφε, να τα πούμε στην παρουσία της. Γιατί θέλετε να το αυτή μας εγγράφει χωρίς να εμείς παρόν και εμείς να φουγκούμε. Σε παρακαλώ. Έκανε μια ανάρτηση για το Αθλητικό Κέντρο Κολυνδρού και συγκεκριμένα για αυτή τρόπο να απαντήσει και συγκεκριμένα για το γήπεδο Κολυνδρού στο Αθλητικό Κέντρο. Ότι το ξεράμε. Εμείς. Ναι. Λοιπόν, καταρχάς νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσω λέγοντας μια γνωστή παροιμία. Στο σπίτι του κρεμασμένου δεν μιλάμε για σκηνή. Για 3 λόγους. Ένας είναι ότι το θράσος που μιλάει για το Αθλητικό Κέντρο Κολυνδρού είναι μεγάλο. Διότι παρατηρούμε τόσο χρόνια το πολιτήριο, το γήπεδο τέννις που προσπαθούμε να το φτιάξουμε από εβδομάδα και το γήπεδο ποδοσφαίρου που το 21 βλέπω εδώ το σπήραν η διοίκηση Μανώλα, 23 Δεκάτου το 21, ξοδεύοντας γύρω στις 15.000 ευρώ. Και σε ένα χρόνο έφτασε να είναι όπως είναι τώρα που μιλάμε.
σε μένα. Και αυτό γιατί δεν μπορέσαν να καταφέρουν να λύσουν πρώτα το πρόβλημα του νερού, να ποτίζεται και μετά να γίνει η σφόρα του γηπέδου. Δεύτερον, ανέβασε το βιντεάκι και λέει ότι τα δέντρα είναι μέσα στη κερκίδα. Ανίδεη, δεν έχει πάει ποτέ, την πήρε στο λαιμό του αυτός που τη στόστηκε. Τα δέντρα είναι από πίσω τη κερκίδα. Καμία σχέση δηλαδή. Λοιπόν, τρίτον, καλά είναι να ασχοληθεί η κυρία Βελίδου με τα του οίκου της. Δηλαδή με τον Γιώργο του Μακρυγιάλου, που ήταν πολλά χρόνια παρατημένο, σύμφωνα με τα λεγόμενα από τη διοίκηση της ομάδος. Όπως κόρτα δεν υπήρχε, την κάναμε, ο κ. Στόκας ξέρει, και δεν ήταν επιτελής, την κάναμε. Το σύστημα ποτίσματος του γηπέδου αποτελείται από 35 μπέκ και φίλτρα. Ξεκινάει την επόμενη εβδομάδα, αυτή τη εβδομάδα μας έρχεται, θα τα κάνουμε από την αρχή εμείς. Και όπως επίσης έχει κάνει η κυρία Βαμίδου με τον κύριο Μαυρίδη μια αυθαίρετη κατασκευή στην κερκίδα με συνεργές, να πάει να κάνει ένα στέγαστο χωρίς άδεια, σύμφωνα με τα λεγόμενα και της Εθνικής Υπηρεσίας, που γι' αυτό εμείς θα το κρεμίσουμε. Θα το κάνουμε. Γι' αυτό πιστεύω ότι καταλαβαίνει γιατί πολλά η πανδημία. Τι που προείπα. Ευχαριστώ. Ο κύριος Λακαστάς, ζητήστε το λόγο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ από μένα. Παίρνοντας πάσα τώρα και από την κυρία Αντιδημάρχο και τον κύριο Πολύζο, θέλω Δήμαρχοι και εσείς να κάνουμε μια παρατήρηση. Την προηγούμενη εβδομάδα ο Πολυδρός δεν είχε νερό. Μια-δυο μέρες, κυρίως στις τελευταίες ώρες, απόγευματινές. Στο ποιο σημείο? Στο πάνω χωριό. Αυτό που διαγωνικά έτσι και επικρίνω, δεν είναι το θέμα, έτσι, δεν το αναφέρω σαν κριτική. Απλώς επειδή νομίζω ότι γίνεται κακή χρήση από τους κατοίκους στο δίκτυο της σύνδεσης, που δημιουργείται αυτό το πρόβλημα, καλό θα ήταν από τη μεριά του Δήμου να κάνουν μια ανακοίνωση για την ευθύ χρήση του πόσιμου νερού. Ξέρουμε όλοι μας ότι αυτό την περίοδο, κυρίως στους μήνες του καλοκαιριού, με το Πράσονα και λόγω ότι και από την περιοχή οι περισσότεροι αγορές ξεκινάνε το βράδυ στο σπίτι, θέλουν να έχουν στο νερό. Και τα νοικοκυριά, σαν νοικοκυριά, το νερό είναι απαραίτητο. Άρα λοιπόν πρέπει πρώτα απ' όλα να κοιτάξουμε το νοικοκυριό, να έχουν τα σπίτια νερό και ύστερα να παίρνουν τους δρόμους, να ποτίζουν τα καζόν, οι παρξέδες και οτιδήποτε άλλο τέλος πάντων υπάρχει στον καθένα μας. Τέλος πάντων, στον κύριο Πολύζο για το γήπεδο. Ήθελα να σας πω το εξής. Όταν έγινε αυτή η αγοραδία, γιατί ήταν για το 15.000 ευρώ, ήταν από τη γήπεδο και την επανασπορά μέσα σε ένα σύνολο έργων με το 5x5, με κτηριακές εγκαταστάσεις γηπέδων, έτσι ήταν 400.000 ευρώ περίπου όλο το ποσό τότε, το πακέτο. Και είχε έρθει στο τοπικό συμβούλιο για να πάρει τυπικά τη νομοδότηση για να ξεκινήσει η διαδικασία της επανασποράς. Θέτοντας τότε ερώτημα και στον πρόεδρο και στον κύριο Πλατσά, που άτυπα ήταν ο αρμόδιος που επέβαινε την επανασπορά του έργου, του είχα πει αν ήταν όλα έτοιμα όσον αφορά και το ιδρυτικό κομμάτι του γηπέδου. Γιατί ξέρουμε πολύ καλά ότι στο παρελθόν το δίκτυο της σύνδεσης του αθλητικού κέντρου και κυρίως του ποδοσφαίρου είχε να κάνει με το Πολυδρό, με το χωριό. Δηλαδή, όταν ποτιζόταν το γήπεδο, δεν είχε το χωριό νερό. Οπότε πρέπει να λύσουμε πρώτα απ' όλα το πρόβλημα αυτό και σαν να προχωρήσουμε τη διαδικασία της επανασποράς. Μου είχε πει τότε ότι ναι, λύθηκε βάζοντας την καινούργια γεώτρηση στο δίκτυο του Πολυδρού για το κόσμο για την ίδρυση και το αριθμητικό κομμάτι του γηπέδου από την παλιά pomona τη γεώτρηση που δρευόταν το χωριό. Παρ' όλα αυτά, σπήραν το γήπεδο, δεν ήταν έτοιμο το δίκτυο για το χωριό. Και ενώ τους είχα πει ότι μπορούμε να το καθυστερήσουμε, μπορούμε να κάνουμε παράταση του έργου για να διευθυνθούν αυτά τα πράγματα και μετά να προχωρήσουμε την ανασπορά, αυτό δεν έγινε ποτέ. Και ποτιζόταν με ένα μπεκάκι. Απλό, και γι' αυτό δεν έγινε ποτέ τίποτα. Και ο λόγος που είχα βάλει τότε και στο Υπουργικό Συμβούλιο τότε ερώτημα του τι προτίθεται να κάνει η νέα διοίκηση ήταν αυτός ο λόγος. Ευχαριστώ. Τόσα χρόνια αυτό που είπες, Κλέαρχε, το είχε κάνει, αν θυμάμαι καλά, εγώ πάντα είμαι πολύ προσεκτικός, πιστεύω πολύ στην θρησκεία με τον όρκο, δεν με ορκίζονται όμως. Έχω μιλήσει ο κύριος Λαγδάρης, επί κυρίου Λαγδάρη, είχαμε βάλει ένα ιβέρτερ. Αυτό τόσα χρόνια και επί κυρίου Μανόλα
Πρώτη φορά χάλασε, 16 μέρες, το Ιβέρτε δεν μπορούσε να βρούμε μεταλλακτικά. Μετά από 16 μέρες ήρθε το επάνω το χωριό. Γι' αυτό και είχαμε το πρόβλημα. Όσο για το γήπεδο, εγώ προσωπικά ο ίδιος, ο Αντώνης ο Πιάμις και ο Σούλης, κατεβάσαμε έναν αγωγό και βάλαμε 2 βιβλία μεγάλα, Καραβασίλη, Καραναστάση, όπως λέω για αυτά τα μαύρα τα βιβλία. Τώρα αυτές τις μέρες ανοίγουμε πάλι την πομόνα στην κεραμίδα, η λεγόμενη κεραμίδα, είναι ακατάλληλο το νερό για πόσιμο, είναι, το ξέρετε, μια θολούρα μαύρο κόκκινο, θα το βάλουμε για το γήπεδο και θέλουμε να το επανασπείρουμε. Α, και κάτι άλλο, διάβασα κάπου, λέει, είπε θα ανοίξει. Τον ενδιαφέρει τον κύριο Μανούλα, αν έχω ανοιχτή την πόρτα. Εγώ προκαλώ όλους τους υπαλλήλους, εκτός αν είναι κανένας υπουργός μέσα, και τον κύριο Βάζο, τον κύριο που τον έχω και αδυναμία, τον κύριο Πολυγρονίδη, τον κύριο Λαγδάρη, όποιος είναι ο κύριος Καλύβας, όποιος και να είναι μέσα, όλοι οι υπάλληλοι δεν χτυπάει κανένας πόρτα και μπαίνει μέσα. Απλά είναι αντισυντικό. Εγώ όταν το έλεγα να βγάλω την πόρτα, εννοούσα αυτό το πράγμα το σχετικό το δικό μου. Αν γράμματος είμαι, εγώ νομίζω ότι το βγάλισμα δεν είναι πάντα ανοιχτή η πόρτα. Είναι αντισυντικό να βγάλω την πόρτα, είναι ανοιχτή. Έχω τους υπαλλήλους, προκαλώ, φωνάζω τους υπαλλήλους, όποιος θέλει να σπερθεί κάτι από τους υπαλλήλους, ότι ψεύδεται ο Δήμαρχος. Ευχαριστώ πολύ. Προς ενημέρωση του Σώματος, 28/6/2024 εγκρίθηκε διαπεριφοράς ομόφωνα η ένατη αναμόρφωση. Μιλήσαμε όλοι, ήταν η διαφορά δικηγόρου που παρέστη στο δικαστήριο. Εγκρίθηκε διαπεριφοράς ομόφωνα. Πριν πούμε στη συνεδρίαση, εάν συμφωνεί το Σώμα, έχουμε ένα θέμα προημερησίας από τον Ορθωτικό Γυμναστικό Σύλλογο Αναγέννηση Κολυνδρού. Αν θέλετε να το συζητήσουμε, είναι μια παραχώρηση του γηπέδου. Αν δεν έχετε αντίρρηση, η Αναγέννηση Κολυνδρού ζητάει την εκδήλωση που θα πραγματοποιηθεί την Παρασκευή 9 Οκτώβρου του 24 το γήπεδο Ποδοσφαίρου Ευάγγελος Πολύζος στο Αθλητικό Κέντρο Κολυνδρού και το κλειστό γήπεδο μπάσκετ ως βοηθητικό χώρο για τις ανάγκες της εκδήλωσης. Το προημερησίας είναι γιατί δεν θα έχουμε μέχρι τις 9 στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εγκρίνεται. Εγκρίνεται ομόφωνα. Μπαίνουμε στα θέματα της σημερινής τακτικής συνεδρίας.